Έπεσε. Ωστόσο μόλις το μετάνιωσα. Εγώ και τα μπλεγμένα μου μαλλιά σας χαιρετούμε, τι κάνετε, πως είστε. Αποφάσισα να βάψω τα μαλλιά μου ροζ και σκέφτηκα ότι έπρεπε να το μοιραστώ μαζί σας. Δεν έχω ξαναβάψει τα μαλλιά μου μόνη μου, δεν είμαι ειδικός. Παρ' όλα αυτά έχω παρακολουθήσει πάρα πολλά βίντεο στο YouTube, κυρίως από την Κατερίνα την Βλάχου που έχει κάνει. Είναι η queen των μαλλιών. Πήρα 2 μπουκαλάκια βαφής και θα βάλω μέσα και μάσκα γιατί δεν υπήρχε περίπτωση το ένα μπουκαλάκι να φτάσει. Είναι στα 100 ml. Είναι It's Crazy Color, το πιγκίσιμο. Μπορούσα να πάρω και το Candy Floss, αλλά θα μου βγαίνει πάρα πολύ ανοιχτό και δεν νομίζω ότι θα πιανε κιόλας. Αυτές οι βαφές εφαρμόζονται σε νοπά μαλλιά. Γι' αυτό είμαι και κατευθείαν από το μπάνιο. Δεν έχω βάλει μαλακτικό γιατί είναι καλό να μην βάζεις μαλακτικό. Για να αδειάσουμε τη βαφή. Κοιτάξτε πόσο φούξια είναι. Εντάξει, θα ανοίξει όμως γιατί θα βάλω μέσα και μάσκα. Νάτικη μάσκα που θα βάλω μέσα. Τώρα έκανα μια βλακεία και βούτυξα το πινέλ εδώ μέσα, ενώ θα μπορούσα να πάρω με αυτό λίγη μπογιά. Με τι θα πάρω τώρα μπογιά? Πάρω με το χέρι. Για πόσο επαγγελματίας είμαι πια. Κομμότρια έπρεπε να γίνω. Το ανακατεύω, έχω λερώσει τα πάντα, ωστόσο το χρώμα μένει εκεί απτόητο. Δεν πτωείται ούτε από μάσκα ούτε από τίποτα. Να δείτε παιδιά που θα βγούμε με φούξια μαλλί στο τέλος. Έχω αγχωθεί λίγο, μήπως τελικά να μην τα βάψω. Ωραίο το κεφτεδάκι μου. Κοιτάξτε τι έχω κάνει εδώ πέρα. Έχω βάλει όλα τα βιβλία, το ένα πάνω στο άλλο. Κοίτα όμως, έχω και γαντάκι. Και θα πάρω μία ποσότητα. Ωραία. Και την έβαλα πάνω στο μαλλί. Μου σταξε και κάτω, μπράβο. Υπέροχα. Έπεσε και στο λαιμό. Φοβερή είμαι. Μάλλον πήρα μεγάλη ποσότητα μαλλιών. Υπέροχα. Τι ωραία που πάω αυτά τα μαλλιά. Μα τι hair colorist που είμαι εγώ. Παιδιά, το τι θα βγει από αυτό ούτε κι εγώ το ξέρω. Τα έχω κάνει όλα χάλια, θα μπει μόνο στο μπάνιο και θα πάρει κρίση πανικού. Δεν θα προλάβω καν να το ανεβάσω αυτό το βίντεο. Θα με έχει σκοτώσει η μαμά μου. Επίσης, αν βγει τελικά και είμαι με ροζ μαλλιά, πάλι δεν θα μπορώ να εμφανιστώ στον έξω κόσμο. Μάλλον πρέπει να μαζέψω από κάτω αυτά που έριξα. Μα λες και δεν έχω ξαναβάψει μαλλί. Σε μένα δεν έχω ξαναβάψει, αλλά έχω βάψει σε άλλους ρε παιδιά. Και στο Δημήτρη εγώ τα βάψα, αλλά άλλο να τα βάψει σε άλλον. Τέλος είναι, τώρα από εδώ το κάνουμε έτσι. Ωραία, ωραία. Υπέροχα, υπέρλαμπρα, φοβερά. Σίγουρα δεν θα βαφτούν ομοιόμορφα, 100%. Χρειάζομαι χαρτί. Αλλά πώς να το πιάσω? Είμαι πολύ άχρηστη ρε παιδιά. Έπεσε πάνω στο καινούριο νύχι μπογιά. Στο φρέσκο πεντιφιουρισμένο. Τα ψιλοκαθάρισα. Ξαναβάζω το τέτοιο και συνεχίζουμε ακάθεκτη το πρόγραμμά μας. Νομίζω θέλω να αρχίσω να κλαίω σε εμβριακή στάση πριν καν τα λούσω. Θα γίνω η ροζομαλούσα. Να δείτε όμως πως στο τέλος θα βγει κάτι ωραίο. Έρχονται και άλλα τέτοια βίντεο με υπέροχες τεχνικές μου για να μαθαίνετε κι εσείς. Ωστόσο, μέσα γράφει να τα αφήσεις ένα τεταρτάκι. Εγώ θα τα αφήσω κάνα 2 ώρες. Ξέρω εγώ και καλά μ' αρέσει και το κρατάω για πάντα. Έχω ξεχάσει τόσο ότι κάνω βίντεο και μιλάω έτσι μόνο στον εαυτό μου. Και τώρα που τελειώσαμε, θα τα μαζέψω έτσι ένα ωραίο κοτσίδιο. Υπέροχο κοτσίδιο. Και θα τα πιάσω με το τρέντι μου κοκαλάκι. Είμαι μία οπτασία. Τα έχω πατήσει, τα έχω κάνει. Εδώ πέρα είναι το κινητό μου, η μάσκα που χρησιμοποίησα και βαφή μαλλιών, τελειωμένη, το πλυντήριο πώς το έκανα. Υπέροχο. Και αυτό εδώ είναι το τελικό αποτέλεσμα. Πέφτουν τα πράγματα κάτω. Βγήκε λίγο πιο φούξια από ό,τι το περίμενα.
Ήθελα να είναι λίγο πιο παστέλ ροζ. Ο αδερφός μου είπε ότι μου πάει, η μαμά μου εντάξει δεν τρελάθηκε. Ο φίλος μου δεν θέλει να βγει για καφέ μαζί μου. Το δείτε και πίσω. Φαίνεται? Κάτι φαίνεται. Αυτό θα κρατήσει περίπου 6 λουσίματα, ίσως και παραπάνω πιστεύω. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι θα κρατήσει και παραπάνω. Ελπίζω βέβαια να φύγει, γιατί εντάξει, ωραίο το ροζ, αλλά όχι και για πάρα πολύ. Τελικά το κράτησα λιγότερο από 2 ώρες. Το κράτησα 1 ώρα και κάτι, 1 ώρα και 1/4, γιατί δεν άντεχα, ήμουν πολύ ανυπόμονη και ήθελα να δω πώς έχουν βγει και φοβόμουν να μην βγουν και πολύ σκούρα άμα το αφήσω παραπάνω και όντως θεωρώ ότι θα έβγαινα πιο σκούρα. Μπορεί να κάναμε το χαμό, τώρα ετοιμάστηκα να πάω και μια βόλτα, να με διώξει ο κόσμος με το ροζ μαλλί. Παίζω όλη την ώρα, μου αρέσουν πάρα πολύ, μου θυμίζουν πάρα πολύ Barbie. Μ' αρέσει καλύτερα να σας μιλάω έτσι με την κάμερα στα χέρια, βέβαια βλέπω και πώς φαίνομαι από τον καθρέφτη. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν σας άρεσαν και εσάς τα μαλλιά μου, αν πιστεύετε ότι μου πηγαίνει, αν πιστεύετε ότι δεν μου πηγαίνει, πείτε το μου και αυτό, πρέπει να ακούμε όλες τις νόμες, γιατί όλες είναι σημαντικές. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε του ένα like, με follow και στο Instagram που είμαι πάρα πολύ ενεργή. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!